γύρισε 5 ώρα το πρωί. Όχι, γύρισε μια 20 και γύρισε 5 η ώρα με άλλο ένα μάτι. Είδες, του λέω ότι δεν είναι διαφορά. Για πες μου, άμα πάρουν το κινητό τους. Το θέμα να μην πει. Μπήκε σε λουνού. Αν δεν έπινε το άλλο το παλικάρι, αυτό είναι, να είναι συνειδητοποιημένο να μην πίνουν. Αυτό σου λέω και εσύ να μην του το δώσεις κι εγώ, από μέσα έρθω. Τουλάχιστον αυτός που οδηγεί να μην πίνει. Αυτό. Τάκη, Ναι. θέλει καφέ. Και μόλις έπινε. Παρακαλώ. Για ρώτα το Στέλιο μου, πώς έτσι κάνει. Έτσι, έλα να δεις ωραίο παιχνίδι. Β' Καραμπάς, Β' Εικόνια. Ωραίο παιχνίδι, έλα. Τι ώρα. Πράστα γλυκό, έλα εδώ να δεις αυθεντικό ρε, έλα το δεις, άντε, άντε, όπα, όπα.